Απρίλιος 2024. Στον πλανήτη Γη ο αριθμός των κατοίκων έχει εκτοξευθεί, φτάνοντας στα 8.101.350.000. Κι όμως, κάθε ένας από εμάς είναι διαφορετικός, μοναδικός, όπως το δακτυλικό μας αποτύπωμα. Δεν υπήρξε, δεν υπάρχει και ούτε πρόκειται να υπάρξει ποτέ κάποιος απολύτως όμοιος με σένα, με μένα. Σε μια γωνιά του μπλε πλανήτη λειτουργεί το σχολείο μας. Η Ελένη, ο Γιάννης, η Ραζία, ο Δημήτρης μέχρι πριν λίγους μήνες δεν είχαν συναντηθεί ποτέ. Τώρα, κάθε απόγευμα, αφήνουν πίσω τις υποχρεώσεις τους και έρχονται εδώ, αποφασισμένοι για μια δεύτερη ευκαιρία. Στην εκπαίδευση, στη γνώση, στη ζωή. Καλώς ήρθατε στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας Αγίων Αναργύρων. Ελάτε να γνωρίσετε μερικούς από εμάς. Είμαι η Τίνα, είμαι από την Αλβανία, γεννήθηκα στο Φιέρι και ζω τα τελευταία 27 χρόνια στην Ελλάδα. Εμένα με λένε Χάτση, μένω στο Γαλάτσι και η καταγωγή μου είναι Πόντια, από τον Πόντιο. Εμένα με λένε Γελβούτα Ηλία και εγώ μένω στο Γαλάτσι του Πατρικάνου με την Άρση και η καταγωγή μου είναι από την Καρδίτσα. Είμαι η Αυτόρα Πιουσάη, είμαι από την Αλβανία, έχω έρθει εδώ 23 χρόνια. Η καταγωγή μου είναι από τη Μικρά Ασία, γεννήθηκα από ποντιακής καταγωγής γονείς, γεννήθηκα στη Ρωσία και ήρθα 10 χρονών στην Ελλάδα. Είμαι Αντώνης Σοκερής, είμαι αγώγητος στο ΙΣΔΕ. Το όνομά μου είναι Σαράντα και είμαι από την Αλβανία, στην Κορτσάν. Είμαι ο Βλάσης Αναστασόπουλος και γεννήθηκα στο Ασπρούλου, Νέα Ζωή, Αθήνα. Με λένε Χρυσούλα Πλακίδα, είμαι από την Αμφιλοχία, κατοικώ στο Ήλιον και είμαι μαθήτρια το δεύτερο κύκλο στο ΣΔΕ. Λέγομαι Δημήτριος Μπέκος και γεννήθηκα στην Πάτρα, Χαΐας. Λέγομαι Αντριάννα και η καταγωγή μου είναι από τη Δωρίδα, Σπάλιο Δωρίδα, Φωκίδα. Βαγγέλης, Ασπρόπουλος. Εμένα είναι το Τρικουπάτς. Το πράσινο είναι το όργανο. Το κόκκινο. Το γαλάζιο. Το μαύρο. Λευκό. Αγαπημένο μου ζώο είναι το άλλο. Παρετός. Η Αγνετά. Το λεντάρι. Το σκυλάκι. Αυτά είναι το σκουλάκι. Ήταν λαχανοδρομάδες η ποντιακή. Τα θαλασσινά. Μοσχαράκι με μακαρόνια. Γεμιστά. Γουρβαπούλα. Αυτά είναι λίγο. Γενικά, εσένη, δεν είναι άλλες. Το κατοσούρι. Πικραμίδα. Ναι, τη μυρωδιά που εκπέμπει την καθαριότητα. Η μυρωδιά των παιδιών, όταν τις αγκαλιάζω, τους μυρίζω, τους φυλάω απεριόριστα, μου αρέσει πάρα πολύ, θέλω αυτή τη μυρωδιά. Γεια, Βανδίτη. Η όμορφη πόλη του Γιάννη και του Μίκη Θεοδωράκη. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ.
Βασίλης Καράς, θα ήθελα. Τον Ηράδοτο. Φυσικά του Σοκράτη. Το Χίτλερ. Ήθελα πολύ να μπω στη ψυχολογία αυτού του ανθρώπου για όλα αυτά που έκανε. Δηλαδή, γιατί, τι άνθρωπος έκανε. Εντάξει, μ' άρεσε το ποδόσφαιρο και πιο πολύ θέλω να γνωρίσω να βιάσω τον ποδοσφαιριστή. Παράδειγμα τον Κριστιάνο Ρονάλντο, τον Μέση. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μαγειρική. Πάρα πολύ. Φτιάχνω πολύ ωραίες πίτες. Αφού είμαι και από την Κοριτσά, από εκεί που είμαι, είναι η παράδοσή μας, οι ωραίες πίτες. Πιο πολλά. Χορεύω, τραγουδάω, κάνω βίντεο, ζωγραφίζω. Είμαι κατέβης. Στο χιούμορ. Νομίζω ότι έχω βάλει από τη ζωή μου το κόμπλεξ. Ο υπολογιστής και αθλητισμός γενικά. Να κοιμάμαι και να τρώω. Το όνειρό μου είναι να ταξιδέψω μια εβδομάδα στο Ντουμπάι. Los Ángeles, sí. Δαμάσκο. Ζανζιμπάρι. Βασικά δεν θέλει πολλά. Να πάω με την Κρήτη πέρα. Δεν ξέρω, θα ήθελα να πάω πάρα πολύ στην Κύπρο. Γιατί είναι η κόρη μου εκεί πέρα και με έχει φάει, μαμά δεν έρχεσαι, δεν έρχεσαι. Μόνο εκεί θέλω να πάω πουθενά. Στα νησιά που κέρδισε στην Ελλάδα. Ή θέλω στην Ιαπωνία. Πολύ. Θα ήθελα στα Ιεροσόλυμα. Δεν μ' άρεσαν τα ταξίδια καθόλου. Στο Άγιο Όρος θέλω να πάω για να κάτσω να ηρεμήσω λίγο, τίποτα άλλο. Θα ήθελα με ένα μαγικό τρόπο να ήμουν μια εβδομάδα Θεός, να εξαφανίσω τη χειρότερη αρρώστια που υπάρχει σε αυτό το πλανήτη και να δώσω πολύ αγάπη σε όλο τον κόσμο. Να μπορώ να πετάω. Την ταχύτητα του φωτός για να μπορώ να βοηθάω τους ανθρώπους. Ή να γυρίσω πίσω κάποιους αγαπημένους μου ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή. Όλες. Μία, όλες. Όλες για να μπορούν να τις χρησιμοποιήσουν ανά πάσα στιγμή και ώρα για να μην συμβαίνουν όλα αυτά που συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια. Όταν έφερα τα παιδιά μου στον κόσμο. Όταν πήρα τα χαρτιά μου στην Ελλάδα, την Άγια Παρμονής. Ήταν πολύ μεγάλη χάρη. Όταν πρώτο οδήγησα, ήταν το όνειρό μου και οδήγησα στα 48 μου. Γιατί η μαμά ήταν με παλιά μυαλά, ας πούμε, ήθελα στα 18 μου και γι' αυτό κιόλας το πήραμε την πρώτη. Θα την πω, ναι. Μετά από 28 χρόνια, ο πρώτος έρωτας στη ζωή μου ξαναμπήκε στη ζωή μου. Ναι. Όταν ήρθα στο σχολείο, εδώ, και τώρα είναι πιο αγαπημένη ακόμη, γιατί περιμένω πώς και πώς την ώρα να έρχομαι. Η αλήθεια είναι. Και αυτό το κάνατε πιο πολύ εσείς οι καθηγητές και οι συμμαθητές μου. Αλλιώς το περίμενα και αλλιώς είναι. Είναι πολύ ωραία. Να μην αποξενώνονται, να αγαπάνε τον εαυτό τους και να αγαπάνε τους γύρω τους. Ακολουθήστε τα όνειρά σας. Όσο κύριε Σαλατσές, πάει να πει ότι κάνεις καλά. Η Ζάμη δεν βρίσκει τη Θερέση. Η ευχή του Θεού να έχεις. Σπρεσώ είναι τα ιέτ, τη γέμει τη γητελούντου, ρε το ψόρ, ρε το κέμι σοντέτ, πληθυσμό. Σε αυτή τη ζωή θα ήθελα να έχουμε υγεία, ευτυχία, μέχρι στο τέλος της ζωής μας.
Αγαπάτε, δεν αγαπάτε την ποίηση. Εγώ έχω γράψει κάποιους στίχους με αφορμή μια βραδιά ποίησης που είχαμε οργανώσει στο σχολείο μας και τη συζήτηση που ακολούθησε μετά. Θα ήθελα να καθίσουμε κάπου ώστε να μπορέσω να μου επιτρέψετε δηλαδή να το διαβάσω. Ευχαριστώ. Ο τίτλος του ποίηματος είναι «Ο χρόνος». Θα μιλήσουμε για ποίηση, για τον τόπο του πόνου. Μιλάμε για ποίηση, για το δάκρυ του χρόνου. Θα μιλήσουμε για ποίηση, για καιροί που τρεμοσβήνουν. Μιλώντας για ποίηση, μια πεταλούδα σ' αγγίζει. Πώς να αγγίξεις τον πόνο που έπλασε με δάκρυα το χρόνο. Μιλάμε για ποίηση, εδώ, στο δεύτερο σχολείο, γράφοντας ποίηση για ελεύθερο χωριό, λογίζοντας το είναι μας μακριά από το εγώ. Τώρα ξέρω γιατί θα σ' αγαπώ, μέσα στου χρόνου τον έναστρο ουρανό, αφού τον πόνο τον έκανα αδελφό. Μιλάμε για ποίηση, στις χειμεράς μας τον καιρό, μήπως στο χρόνο μαζί σου εκραγώ, ίσως με σένα τον πόνο μοιραστώ. Μιλάμε για ποίηση, στου χρόνου το χαμό, γράφοντας ποίηση στου μέτρου το κενό. Θα θέλω να το αφιερώσω στους μαθητές μου, τους μαχητές της ζωής, ακόμη στους καθηγητές μας που μας ανέχονται, μας στηρίζουν και μας εμπνέουν. Εγώ, ως ποιητής, μακρινός συγγενής. Ευχαριστώ πολύ. Αλληλεγγύη. Εμπειρία ζωής. Δυνατή ομάδα. Κατανόηση. Χαρά. Όλοι μαζί μπορούμε, μπορείτε και εσείς. Σεβασμός και αγάπη. Φιλίες. Ασέφιστες στιγμές. Σχολείο χωρίς νόημα. Ένα όνειρο που το εκπληρώνω.